Γιατρέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ το χρόνο σα. Τα τελευταία χρόνια, γιατρέ, ακούμε όλο ένα και περισσότερο για τα ψυχιατρικά φάρμακα. Πιστεύετε ότι ο κόσμο καταφεύγει σε αυτά πολύ πιο ευκολότερα από ό,τι στο παρελθόν? Είναι μια καινούργια μόδα ή έχει σπάσει ένα ταμπού? Συνήθως μου αρέσει να ξεκινώ τις απαντήσεις μου διορθώνοντας την ερώτηση. Δηλαδή δεν θα έλεγα ποτέ καταφεύγουμε. Δεν καταφεύγετε εσείς. Τα φάρμακα είναι εργαλεία, είναι όπλα στα χέρια κάποιου μάστορα, κάποιου ειδικού. Κάποιου που έχει σπουδάσει πάνω από 10 χρόνια να τα χρησιμοποιεί. Επομένως, δεν καταφεύγετε εσείς. Τα χρησιμοποιούν οι γιατροί γιατί κρίνουν ότι χρειάζονται. Και πράγματι θέλω να πω ότι υπάρχει μια αύξηση στη χορήγηση, στην κατανάλωση των αντικαταθλιπτικών και των ηρεμιστικών, η οποία παρατηρείται τα τελευταία 40-50 χρόνια, συνεχώς, η οποία έχει, θα λέγαμε, αιτίες πραγματικές ή αλλιώς θα τις λέγαμε αντικειμενικές και έχει και αιτίες που είναι πλασματικές, που δεν μας τιμώνει και τόσο πολύ. Οι αιτίες οι πραγματικές, οι αιτίες οι αντικειμενικές είναι πρώτα απ' όλα ότι αυξήθηκαν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη αυτής της κατηγορίας των φαρμάκων. Αυξήθηκαν δηλαδή αυτό που θα λέγαμε κάπως ιατρικά, επιστημονικά, ο επιπολασμός, δηλαδή το πόσο συχνά εμφανίζεται μια πάθηση, μια διαταραχή ψυχική στην κοινωνία. Αυξήθηκε αυτή η συχνότητα. Και η αιτία που αυξήθηκε είναι φανερή νομίζω σε όλους μας, δεν χρειάζεται να είναι κανείς γιατρός για να το καταλάβει. Είναι η αλλαγή στις σχέσεις που υπάρχουν στην κοινωνία μας, οι κοινωνίες μας γίνονται όλο και περισσότερο ανταγωνιστικές και οι όποιοι υποστηρικτικοί θεσμοί της, όπως είναι η οικογένεια, η γειτονιά κλπ, η φιλία, φθύρονται, καταραίουν, διαλύονται και επομένως οι άμυνες του ατόμου πια και όχι του κοινωνικού ανθρώπου, του μέλους της κοινωνίας, έτσι η πίεση πάνω στο άτομο είναι μεγαλύτερη, οι άμυνες είναι μικρότερες και πολύ συχνά δεν μπορεί να αντέξει σε αυτές τις πιέσεις και εκδηλώνει κάποιες ψυχικές διαταραχές, όπως είναι η κατάθλιψη, οι αγχώδεις διαταραχές και άλλες. Να πω, αυτό είναι ο ένας λόγος. Δεν μ' αρέσει να βγάζουμε και την ουρά μας απ' έξω. Και ήθελα να πω ότι, ναι, και οι γιατροί έχουν μια μεγαλύτερη, ας το πούμε, ευκολία σήμερα να χρησιμοποιούν τα φάρμακα. Δεν θα έλεγα εκεί που δεν χρειάζονται, αλλά ίσως εκεί που θα μπορούσαν και να το αποφύγουν. Θα μπορούσαμε και να το αποφύγουμε. Ξέρετε, γιατρέ, ο μεγαλύτερο φόβο πολλών ανθρώπων είναι ότι αν ξεκινήσουν ένα αντικαθλιπτικό ή αγχολητικό φάρμακο, θα εθιστούν σε αυτό και δεν θα μπορούν να το κόψουν μετά. Αυτό ισχύει, είναι δύσκολο να το κόψει κάποιο το φάρμακο. Τι ακριβώ είναι? Θα το πούμε. Αλλά ήθελα να πω πιο πριν, ξέχασα να πω ότι αυτό που ρώτησες κι εσύ, ότι έγινε τώρα πιο εύκολο. Δεν είναι ότι έγινε πιο εύκολο, αλλά δυστυχώς επειδή εμείς οι άνθρωποι πιο εύκολα ζητάμε το εύκολο. Δηλαδή, δεν προσπαθούμε να δυνατήσουμε, θέλουμε ένα χάπι για το αδυνάτισμα. Δεν προσπαθούμε να αντέξουμε έναν μικρομεσαίο πόνο, θέλουμε ένα χάπι για τον πόνο. Δεν προσπαθούμε να φτιάξουμε μόνοι μας τη ζωή μας και την ευτυχία μας, θέλουμε ένα χάπι για την ευτυχία. Ένα χάπι για το κάθε τι δηλαδή. Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια είναι και αυτό, ας πούμε, το ψεύτικο ποσοστό που ανεβαίνει η κατανάλωση των φαρμάκων αυτών. Τώρα, όσον αφορά για αυτή την ερώτηση που μου είπες, που είναι πολύ κρίσιμη, της εξάρτησης. Καταρχήν να πούμε το εξής, ότι τα φάρμακα δεν τα παίρνει ο άρρωστος. Τα φάρμακα τα χορηγεί ένας γιατρός στα πλαίσια μιας θεραπείας, στα πλαίσια ενός θεραπευτικού σχεδίου. Δυστυχώς αυτό είναι πολύ θολό στην ελληνική κοινωνία από τον τρόπο με τον οποίο ασκείται η ιατρική, όπου η κυρία Κατίνα δίπλα που μένει
παίρνει ένα χάπι για να κοιμάται και το δίνει και στην κυρία Γεωργία που επίσης δεν μπόρεσε να κοιμηθεί χτες το βράδυ, άρα το παίρνει μόνη της. Ή ακόμη και ένας φίλος ο οποίος ξέρει αυτός ότι μια φορά που ο άλλος είχε στεναχώρια, ο γιατρός του τότε του είχε χορηγήσει ένα αντικαταθλιπτικό και πάρε και εσύ από αυτό. Και με αυτόν τον τρόπο που χρησιμοποιούνται τα φάρμακα, δεν φαίνεται, δεν είναι πολύ ξεκάθαρο ότι το φάρμακο είναι ένα μέρος, όχι όλοι, αλλά ένα μέρος μιας θεραπείας. Και επομένως την απόφαση, όπως και τα υπόλοιπα μέρη, για τα υπόλοιπα μέρη της θεραπείας, το πότε θα τον δει, το τι θα συζητήσει μαζί του κτλ. Την παίρνει ο γιατρός. Άρα δεν είναι θέμα στον ασθενή να σταματήσει και να μην μπορεί να το σταματήσει κτλ. Η εξάρτηση σαν ειδικός κίνδυνος για τα ηρεμιστικά είναι γνωστή, αλλά δεν είναι η εξάρτηση αυτό που λέμε, αυτό που εννοούμε όταν λέμε αυτός είναι εξαρτημένος από την ηρωίνη. Ή ακόμα αυτό που λέμε ότι αυτός είναι αλκοολικός, είναι εξαρτημένος από το αλκοόλ. Σε αυτές του είδους τις εξαρτήσεις, η συμπεριφορά του ασθενή, όχι η συμπεριφορά, η ολόκληρη ζωή του διαπερνάται από την προσπάθεια να εξασφαλίσει τη δόση της μέρας. Αυτό είναι η πραγματική εξάρτηση. Αυτό που συμβαίνει με τα φάρμακα που έχω δει εγώ στα 40 χρόνια και πλέον που ασκώ τη ψυχιατρική, αυτό που συμβαίνει είναι να υπάρχει πράγματι επί πολύ καιρό μια ανάγκη, χωρίς να παρουσιάζεται όμως το φαινόμενο του να χρειάζεται συνέχεια να αυξάνεται η δόση και ούτω καθεξής. Απλώς σε κάποια στιγμή το φάρμακο αυτό δεν του κάνει τίποτα. Αυτό λέγεται παρεμπιπτόντως ανάπτυξη ανοχής στο φάρμακο. Δυστυχώς βέβαια δεν είναι μόνο αυτές οι παρενέργειες που έχουν τα φάρμακα και τα ψυχιατρικά αλλά και τα άλλα. Έχουν παρενέργειες πολύ σοβαρότερες, κυρίως τα αντιβιωτικά και διάφορα αντιφλεγμονώδη, αλλά ο κόσμος, οι προκαταλήψεις έχουν κάτσει πάνω στα ηρεμιστικά. Για τα αντικαταθλιπτικά, ειδικά να πω, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, δεν υπάρχει θέμα ούτε αυτό το θέμα της εξάρτησης. Οπότε νομίζω δεν πρέπει να είναι ερώτημα αυτό το ερώτημα, μήπως μετά δεν μπορώ να τα κόψω, δεν πρέπει να είναι ερώτημα του ασθενούς. Πρέπει να είναι ερώτημα του γιατρού, μέχρι πότε θα κρατήσει θεραπεία. Θα κρατήσει θεραπεία, ξέρω εγώ, 6 μήνες. Δυστυχώς τέτοιου τύπου τόσο είναι περίπου οι μικρότερες δικές μας θεραπείες. Ή θα κρατήσει 2 χρόνια. Ή θα πέσουμε στη μειοψηφία των περιστατικών που θα χρειάζεται να τα παίρνεις όλη τη ζωή. Και εδώ μην τρομάζουμε, γιατί δεν χρειάζεται μόνο ψυχοφάρμακα να παίρνει κανείς όλη τη ζωή. Πολύ πιο συνηθισμένα είναι άλλα φάρμακα που χρειάζεται να τα παίρνουμε σε όλη μας τη ζωή, όπως είναι τα αντιπερτασικά, τα φάρμακα για το θηροειδή, γενικότερα τα φάρμακα υποκατάστασης κτλ. Γιατρέ, όλοι νιώθουμε θλίψη κάποιες φορές. Και ποια είναι μάλλον η γραμμή που διαχωρίζουμε την απλή θλίψη από την κλινική κατάθλιψη και μάλιστα την κατάθλιψη που χρειάζεται η φαρμακευτική αγωγή? Είναι λίγο ως πολύ, δεν χρειάζεται, και αυτή η ερώτηση δεν χρειάζεται ακριβώς απάντηση. Τουλάχιστον όχι στις σημερινές συνθήκες τις κοινωνικές. Στη σημερινή κοινωνία, με τις υπάρχουσες ακόμη δυστυχώς προκαταλήψεις, το να αποφασίσει κανείς να πάει στον ψυχίατρο για να αντιμετωπιστεί η κατάθλιψή του, χρειάζεται να έχει τόσα πολλά ενοχλήματα που δεν χρειάζεται να του πούμε εμείς πόσα πρέπει να έχει για να πάει. Είναι άλλο πράγμα, εμένα ας πούμε με ρωτάνε σε διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις, με ρωτάνε γιατρέ, τώρα που σε βρήκαμε, ας πούμε, σε μια ονομαστική γιορτή, σε κάποια γενέθλια, σε ένα γάμο, ξέρω εγώ. Έχω αυτό, τι να πάρω, τι να κάνω, να πάω? Του λέω θα πας όταν δεν μπορείς να μην πας. Είναι λίγο σαν αυτοεκπληρούμενη προφητεία αυτό, αλλά στην πραγματικότητα έχει ουσιαστική βάση. Εγώ το λέω βέβαια λιγάκι πιο λειτουργικά, λιγάκι πιο εύκολα να το καταλάβουν. Θα πας όταν τα ενοχλήματα τα οποία
για τα οποία θέλεις να ζητήσεις βοήθεια, σου χαλάνε, σε παρεμποδίζουν από την κανονική σου ζωή, από την κανονική σου κοινωνική ζωή, από την κανονική σου οικογενειακή ζωή, από την κανονική σου προσωπική ζωή. Θες να πας κινηματογράφο και δεν μπορείς, διότι φοβάσαι, είναι σκοτεινά κλπ. Θες να πας στην Αθήνα, από εδώ από τη Χαλκίδα, θες να πας στην Αθήνα και δεν μπορείς. Φοβάσαι, παρόλο που ξέρεις να οδηγείς, ότι θα χαθείς, θα κάνεις κλπ. Θες να παίξεις με το παιδί σου το βράδυ που γυρίζεις στο σπίτι, δηλαδή να παίξεις το ρόλο του πατέρα, και δεν μπορείς, διότι είσαι τόσο άκεφος, γιατί αυτές οι σκέψεις που έχεις στο κεφάλι σου δεν σε αφήνουν να συγκεντρωθείς, να χαμογελάσεις το παιδί σου. Δηλαδή, οποιοδήποτε ρόλο, είτε κοινωνικό, είτε οικογενειακό, είτε προσωπικό, δεν μπορείς να παίξεις, τότε είναι η ώρα για να πας στον ψυχίατρο, να του ζητήσει βοήθεια. Γιατί επειδή ασκείτε την ιατρική από το 1977, έχετε ζήσει πρακτικά όλη την εξέλιξη της ψυχιατρικής και των φαρμάκων από πρώτο χέρι. Έχετε δει πώς αντιμετωπίζαμε τα πράγματα τότε και πώς αντιμετωπίζουμε τώρα. Τον τελευταίο καιρό γίνεται τεράστιος λόγος για τη ΔΕΠΗ, τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας. Είναι κάτι που ανακαλύψαμε τώρα η ΔΕΠΗ ή απλά τώρα είναι πιο σύγχρονο να γίνει διάγνωση στη ΔΕΠΗ? Τώρα που το λέμε, από το 1977 μέχρι τώρα είναι μισός αιώνας παρά ένα χρόνο, έτσι. Κοίτα να δεις. Η ΔΕΠΗ πράγματι είναι μία από τις διαταραχές που άρχισε να διαμορφώνεται ως οντότητα, ως ξεχωριστή, ας πούμε, δηλαδή, και αναγνωρίσιμη διαταραχή, κυρίως στην αμερικάνικη κοινωνία από τη δεκαετία του, αν δεν κάνω λάθος, τη δεκαετία του 80. Ίσως και λίγο νωρίτερα, αλλά νομίζω τη δεκαετία του 80. Αν προσέξατε, είπα, άρχισε να διαμορφώνεται ως μια αναγνωρίσιμη διαταραχή. Όχι ότι δεν υπήρχαν και πρώτα παιδιά που είχαν, αλλά δεν είχαμε την ταμπέλα να τους βάλουμε. Αυτή η ταμπέλα μπήκε σε αυτές τις δεκαετίες. Και όπως όλα τα καινούρια κοσκινάκια μου, τη βάζαμε μετά, ενώ στην αρχή δεν την ξέραμε, μετά την αναγνωρίζαμε, σε εισαγωγικά, ακόμα και εκεί που δεν υπήρχε. Έτσι υπήρξε μια τάση, κυρίως στην αμερικάνικη κοινωνία και στην αμερικάνικη ψυχιατρική αναφέρουμε, που υπήρχε μια τάση να βγάζουν με το παραμικρό, να βάζουν τη διάγνωση αυτός έχει ΔΕΠΗ, διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας, να βάζουν αυτή τη διάγνωση ακόμα και εκεί που δεν υπήρχε. Βέβαια σιγά σιγά αυτό μαζεύτηκε. Εμείς τα βλέπαμε από την άλλη άκρη του Ατλαντικού αυτά. Μερικές φορές δεν τα πιστεύαμε, μερικές φορές και λέγαμε, ας πούμε, αυτά είναι κάπως, να το πω της μόδας του σειρμού μια φράση, κάπως αμερικανιές. Εμείς ήμασταν στην άλλη άκρη της παλάντζας που δεν τη βλέπαμε πουθενά. Μετά όμως τη δεκαετία του 90 και μπαίνοντας στον 21ο αιώνα, άρχισε όλο και περισσότερο να αναγνωρίζεται και να δημιουργεί σε εισαγωγικά ή και χωρίς εισαγωγικά και μια πελατεία, μια ολόκληρη βιομηχανία γύρω από αυτό. Ακόμη και έναν τρόπο, μια μεγάλη περίοδο υπήρξε και ένας τρόπος να μπαίνουν και κάποια παιδιά εύκολα στο πανεπιστήμιο, αποφεύγοντας τις γραπτές εξετάσεις κλπ. Έτσι λοιπόν βλέπουμε αυτή την παλάντζα, μία δεν υπήρχε. Μία πάμε στην υπερδιάγνωση, να υπάρχει συνέχεια τουλάχιστον μέχρι τώρα. Νομίζω τώρα ότι στην Ελλάδα είμαστε στην υπερδιάγνωση, δεν έχω ακριβή στοιχεία, αλλά νομίζω ότι μάλλον είμαστε στην υπερδιάγνωση. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Αυτή όμως η παλάντζα, γιατί γίνεται, δεν είναι μόνο επειδή μας αρέσει ή επειδή με τη βοήθεια της υπερδιάγνωσης έχουν υπεραναπτυχθεί και κέντρα βοήθειας, κέντρα λογοθεραπείας, απασχολησιοθεραπείας, εργασιοθεραπείας.
δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει και ένα άλλο σημαντικό που το έχουμε εμείς σε πολλές διαταραχές ψυχιατρικής, που είναι η έλλειψη βιοδικτών. Βιοδίκτη λέμε ένα μετρήσιμο βιολογικό μέγεθος, παραδείγματος χάρη, λευκά αιμοσφαίρια. Πρέπει να είναι από 4 μέχρι 10.000. Παραδείγματος χάρη, ζάχαρο. Πρέπει να είναι από 0,80 μέχρι 1. Παραδείγματος χάρη, αρτηριακή πίεση. Πρέπει να είναι μέχρι 13-14. Αυτά τα μετράς. Δεν μπορεί εσύ να λες ότι αυτός έχει ζάχαρο και εγώ να λέω δεν έχει. Θα μου πεις, μέτρησέ του και θα δούμε, θα συμφωνήσουμε και οι δύο ότι άμα έχει 1,40, έχει ζάχαρο ο άνθρωπος. Έτσι. Όμως, ένα παιδάκι το οποίο είναι κάπως υπερκινητικό, τι θα πεις, ας πούμε. Διέκοψε 3 φορές, ενώ τα υπόλοιπα παιδιά διακόπτουν 2 φορές. Πόσο αντικειμενικός μπορεί να είναι ένας δείκτης ο οποίος δεν ερίζεται, δεν αγκυρώνει, δεν τεκμηριώνεται πάνω σε ένα αριθμό, ένα νούμερο το οποίο μπορεί να το μετρήσεις στο μικροσκόπιο, να το δεις σε το ύψος του κτλ. Άρα λοιπόν η έλλειψη βιοδικτών, δηλαδή συγκεκριμένων χαρακτηριστικών που είναι αντικειμενικά, δηλαδή άμα σου πω εγώ ότι εσύ είσαι 1,85, δεν μπορεί άλλο να πει όχι δεν είναι 1,85, είναι 1,80, άρα θα το πούμε κοντό. Έτσι. Δεν μπορώ. Θα πω ότι είσαι τόσο. Και ο άλλος θα πει ότι είσαι τόσο και είσαι ψηλός ή είσαι κοντός. Τέλος. Τέτοιου είδους βιοδείκτες, μετρήσιμα δηλαδή στοιχεία της νόσου, δεν υπάρχουν. Άρα έχουμε αρκετά μεγάλη ευκολία, όχι δεν είναι ασυδοσία, αλλά έχουμε μια αρκετά μεγάλη ευκολία να κατατάσσουμε τα παιδιά είναι τύπου, ας πούμε. Δέπη, λίγο δέπη, πολύ δέπη, βαριά δέπη, λαφριά δέπη. Έτσι λοιπόν αυτή είναι η ιστορία της ΔΕΠΗ και το αν αυξήθηκε ή μειώθηκε. Πιστεύω ότι κάνει αυτή την παλάντζα και η παλάντζα αυτή οφείλεται στο ότι δεν έχουμε δείκτες, βιοδείκτες, μετρήσιμους αντικειμενικά και ο καθένας μπορεί να το φουσκώσει λίγο ή ο άλλος να το δει λίγο πιο τσιγκούνικα. Για κάποιον ενήλικα που έχει διαγνωστεί με ΔΕΠΗ και δυσκολεύεται στην καθημερινότητα, πόσο μπορεί να αλλάξει η ζωή του με τα φάρμακα που υπάρχουν για τη ΔΕΠΗ? Κοίτα, αυτή η παλάτζα που λέγαμε πιο πριν, το σίγουρο είναι ότι άφησε πολλά παιδιά και εφήβους να τελειώσουν το δημοτικό και το γυμνάσιο, μερικά παιδιά να βγάλουν και το πανεπιστήμιο, έχοντας ΔΕΠΗ την οποία δεν είχε αναγνωρίσει κανένας. Έτσι. Διότι περάσανε από αυτή τη φάση της ζωής τους όταν η παλάντζα έγινε από τη μεριά της υποδιάγνωσης, της χαμηλής αναγνωρισιμότητας αυτής της διαταραχής. Είναι αρκετά συχνό το φαινόμενο σήμερα να είμαστε αναγκασμένοι να βάζουμε τη διάγνωση της ΔΕΠΗ όχι απλά σε ενήλικες, αλλά και σε μεσήλικες. Μη σου πω και σε ηλικιωμένους, δεν ξέρω, εγώ δεν έχω βάλει, αλλά δεν αποκλείεται να μπορούμε να βάλουμε και να έχουν φτάσει μέχρι εκεί. Αλλά πάντως οπωσδήποτε μέχρι και σε μεσήλικες. Πρώτα απ' όλα αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί περάσαν δύσκολα. Περάσαν δύσκολα. Μπορεί να μην είχαν το λεγόμενο στίγμα, ας πούμε, της ΔΕΠΗ, αλλά είχαν το ότι κανείς δεν τους καταλάβαινε. Ότι αυτοί υποφέρουνε και όπως είπαμε στην αρχή για τους λόγους που αυξήθηκε η κατάθλιψη, όταν περνάς δύσκολα, επί 1, 2, 3, 5 χρόνια, όταν δεν μπορούν να σε καταλάβουν ότι εσύ κάθεσαι σε μια συζήτηση, σε μια καφετέρια με τους φίλους σου ή με την οικογένειά σου και μετά από 1 λεπτό θες να σηκωθείς να πας εκεί ενώ μιλάνε και λένε τόσο σοβαρά πράγματα, αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν. Σου βάζουν τις φωνές, σου λένε είσαι αδιάφορος, δεν σε ενδιαφέρει τι λέμε, για σένα μιλάγαμε, θες να μου πεις κάτι και δεν θες να μου το πεις, τι μπερδεμένα μου μιλάς. Έχουν δηλαδή μία αντιμετώπιση από το περιβάλλον τους, όσο και να τους αγαπάει αυτό το περιβάλλον, που δεν ξέρουν το περιβάλλον αυτό ότι ο άνθρωπος αυτός έχει ένα πρόβλημα. Έχει ένα πρόβλημα να συγκεντρώσει την προσοχή του πολύ χρόνο.
έχει ένα πρόβλημα να μπορέσει να τακτοποιήσει τη σκέψη του και τα πράγματά του. Και τον λένε τεμπέλη, τον λένε απρόσεκτο, αφηρημένο, τσαμπατσούλι, ανάγωγο, γιατί διακόπτει συνέχεια κλπ. Και όμως ο άνθρωπος αυτός έχει δέπη. Αυτή η συνεχής, ας πούμε, το ότι βρίσκεται συνεχώς μπροστά σε ανθρώπους οι οποίοι δεν τον καταλαβαίνουν, ακόμα και δικούς του ανθρώπους που δεν τον καταλαβαίνουν, είναι μία συνθήκη δύσκολη, η οποία μπορεί να τον οδηγήσει σε κατάθλιψη. Κυρίως τους οδηγεί τους ανθρώπους αυτούς, τους οδηγεί σε αγχώδεις καταθλιπτικές διαταραχές. Και χρειάζονται, εκτός του φαρμάκου για τη δέπη, χρειάζονται και αντιμετώπιση της κατάθλιψής τους. Τέλος, και αναφέραμε τώρα τα φάρμακα. Μια πολύ συχνή δικαιολογία που ακούμε από ανθρώπους που είναι να πάρουν φάρμακα, φοβούνται πάρα πολύ μήπως τα φάρμακα τους κάνουν ζόμπι. Ή ότι θα αλλάξουν την προσωπικότητά τους. Τελικά τα ψευδικά φάρμακα αλλοιώνουν το χαρακτήρα μας ή μας βοηθάνε να βρούμε τον πραγματικό μας εαυτό. Κοίτα, θέλω να είμαι ειλικρινής, τουλάχιστον να πω αυτά που εγώ πιστεύω, χωρίς να κρύψω τίποτε και χωρίς να τρομάξω και χωρίς να χρυσώσω το χάπι. Πάλι θα πιαστώ λιγάκι στην ερώτησή σου. Θα σταθώ λιγάκι στην ερώτηση. Αλλάζουν το χαρακτήρα τα φάρμακα ή τον κάνουν τον άνθρωπο ζόμπι. Καταρχήν, ζόμπι, ο άνθρωπος ζόμπι είναι το έμβιο που μπορεί να έχει τη μορφή του ανθρώπου, τη μορφή του ζώου, το οποίο δεν έχει συνείδηση. Δεν ξέρει τι κάνει, δεν κάνει κάτι επειδή το θέλει, δεν θέλει, αλλά ούτε και μισεί κάτι, δεν έχει αισθήματα και δεν έχει συνείδηση. Είναι ένα κινούμενο μηχάνημα. Ζωντανό μηχάνημα. Ένας ζωντανός μηχανισμός. Ζόμπι με αυτή την έννοια, το φάρμακο, καταρχήν, και ένας άλλος λάκκος που υπάρχει στην ερώτησή σου είναι το φάρμακο. Δεν μιλάμε για φάρμακο. Μιλάμε για θεραπεία. Το φάρμακο παλιά μπορεί να ήταν και μια ασφαλιάρα, μπορεί σήμερα να είναι μια παρότρινση, μπορεί να είναι μια φαρμακευτική ουσία. Το φάρμακο είναι ένα κομμάτι της θεραπείας. Άρα δεν πρέπει να λέμε για φάρμακα, να μιλάμε για τη θεραπεία. Η θεραπεία λοιπόν, η φαρμακευτική θεραπεία μπορεί να σε κάνει ζόμπι. Όχι, τουλάχιστον δεν είναι αυτός ο σκοπός της και εγώ τουλάχιστον δεν έχω δει. Αντίθετα, μπορούν να σε κάνουν ζόμπι κάποιες βαριές ψυχικές διαταραχές, όχι η δέπη, άλλες βαριές ψυχικές διαταραχές, κυρίως σχιζοφρενικού τύπου κλπ. Ζόμπι λοιπόν από τα φάρμακα δεν μπορεί να γίνεις. Τώρα πάμε στο πιο υπιότερη πλευρά της ερώτησής σου. Μπορούν να σου αλλάξουν το χαρακτήρα. Πάλι εδώ πέρα πρέπει να κάνουμε μια μικρή διάκριση. Τι είναι ο χαρακτήρας και τι είναι η συμπεριφορά. Η συμπεριφορά επηρεάζεται από το συναίσθημα της στιγμής, ενώ ο χαρακτήρας επηρεάζεται από πολύ περισσότερα πράγματα. Επηρεάζεται από την ιδεολογία, επηρεάζεται από την κοσμοθεωρία, από τις γενικότερες απόψεις σου για τον κόσμο, για την κοινωνία κτλ. Επηρεάζεται βασικά από το συναίσθημα της στιγμής. Δηλαδή, τώρα μου είπες κάτι και φοβήθηκα εγώ και φεύγω. Ή ανατρίχιασα. Αυτό είναι μια συμπεριφορά. Ή διάφορα άλλα. Είναι κάποιες αντιδράσεις που επηρεάζονται από το συναίσθημα της στιγμής. Με αυτή την έννοια, τα φάρμακα επηρεάζουν τη συμπεριφορά. Το χαρακτήρα, παρόλο που ο χαρακτήρας είναι ένα άθροισμα συμπεριφορών, αλλά είναι τόσο πολλών συμπεριφορών και τόσο πολύ χρόνου, που δεν είναι εύκολο τουλάχιστον να επηρεαστεί ο χαρακτήρας. Πολλές φορές βέβαια, όταν επηρεάζεται η συμπεριφορά κάπως πιο μόνιμα από μια κατάθλιψη, παραδείγματος χάρη, επί μήνες και χρόνια ολόκληρα κάποιος είναι αμίλητος, δεν βγαίνει έξω από το σπίτι του, δεν πάει στο καφενείο, δεν πάει στον κινηματογράφο,
δεν κάνει μπάνιο, δεν έχει όρεξη για τίποτα, στη δουλειά του πάει και έρχεται με το ζόρι κτλ. Και αυτό δεν οφείλεται στο χαρακτήρα του, αλλά οφείλεται στην κατάθλιψη. Αν κάνει μια θεραπεία πετυχημένη, εγώ αν πρόσεξες δεν είπα αν πάρει φάρμακα, αν κάνει μια θεραπεία πετυχημένη, μπορεί πράγματι να αλλάξει όλη του η συμπεριφορά και οι άλλοι να πούνε πώς άλλαξε ο χαρακτήρας σου. Αυτό γίνεται μόνο προς το καλό. Προς το κακό δεν έχω δει να αλλάζει. Άρα προς το καλό γίνεται σε περιπτώσεις όπως είπα, που υπάρχει κάποιος, ας πούμε, που έχει κατάθλιψη για χρόνια ολόκληρα και η κατάθλιψη αυτή έχει ποτίσει, όπως λέμε, το χαρακτήρα και έχει επηρεάσει το χαρακτήρα. Τότε για καλό μπορείς πράγματι να το δεις αυτό. Εγώ πολύ συχνά χρησιμοποιώ την παρομοίωση της κατάθλιψης με ένα ζευγάρι μαύρα γυαλιά. Και λέω είναι ότι ένας άνθρωπος που έχει μια κατάθλιψη είναι σαν να φοράει ένα ζευγάρι πολύ σκούρα μαύρα γυαλιά, τα οποία σε κάνουν να τα βλέπεις όλα σε αποχρώσεις του γκρι. Δεν βλέπεις κόκκινο, πράσινο, κίτρινο, μπλε, άσπρο, μαύρο, τίποτα. Όλα είναι αποχρώσεις του γκρι. Και αυτό, και φέρεσαι ανάλογα. Και αυτό που κάνει η θεραπεία της κατάθλιψης είναι να σε κάνει να βγάζεις αυτά τα μαύρα γυαλιά και βλέπεις το άσπρο άσπρο, το μαύρο μαύρο, το κόκκινο κόκκινο, το πράσινο πράσινο. Να πούμε και το κίτρινο και το κίτρινο κίτρινο. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι άλλαξε ο χαρακτήρας. Αλλά στην πραγματικότητα ο χαρακτήρας έγινε αυτός που θα ήταν αν δεν είχες κατάθλιψη. Είναι ο δικός σου χαρακτήρας. Δεν σου τον φύτεψε μέσα, ας πούμε, το φάρμακο. Ακούμε συχνά επίσης για την ψυχοθεραπεία. Πολλοί άνθρωποι λένε για την ψυχοθεραπεία. Εσείς είπατε θεραπευτικό πλάνο. Είναι ένα μέρος του θεραπευτικού πλάνου η ψυχοθεραπεία και επίσης πολλοί πιστεύουν ότι τα φάρμακα πουλώνουν από το πρόβλημα και θεωρούν ότι η ψυχοθεραπεία είναι η μοναδική λύση. Ποιο λειτουργεί καλύτερα και τι μπορεί να λειτουργήσει το ένα χωρίς το άλλο? Κοίταξε, καταρχήν να μην τα βλέπουμε αντιπαραθετικά. Απλώς να αποδώσουμε τα του Καίσαρο στο Καίσαρι. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Καταρχήν, άμα διαβάσεις σε όλες, ας πούμε, τις ψυχικές διαταραχές, στο τέλος λένε, ας πούμε, έχει επίσης αποδειχτεί ότι μία ψυχοθεραπευτική αντιμετώπιση τύπου Χ, σήμερα είναι θεραπεία γνωσιακού, ας πούμε. Σήμερα είναι της μόδας ή γνωσιακού. Αύριο είναι συμπεριφορικού. Μεθαύριο μπορεί να είναι ψυχοδυναμικού, ψυχαναλυτικού. Εντάξει. Οπωσδήποτε βοηθάει και έχουν αποδειχθεί και υπάρχουν μελέτες που δείχνουν και το ένα βοηθάει και το άλλο βοηθάει. Αλλά καλύτερα είναι και τα δύο μαζί. Έτσι λένε. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω καμία εργασία που να μην το λέει αυτό. Όλες οι εργασίες λένε αυτό. Στην πράξη τώρα τι έχουμε. Στην πράξη έχουμε ότι η ψυχοθεραπεία έχει μερικές αδυναμίες τις οποίες πρέπει να τις προσέξει ο κόσμος όταν απευθύνεται σε ψυχοθεραπεία. Δεν είναι αυτό που λέμε καλυμπραρισμένες, νορμαλοποιημένες. Δηλαδή, όταν δίνουμε ένα φάρμακο, δίνουμε 10 μιλιγκράμμ αυτό το φάρμακο. Ξέρουμε αυτά τα 10 μιλιγκράμμ πού θα πάνε, πού θα δράσουν, σε 2 ώρες πού θα βρίσκονται, σε 6 ώρες που θα βρίσκονται, σε πότε πρέπει να ξαναπάρει το άλλο 10 κτλ. Αυτά είναι όλα μετρημένα. Όταν κάνει μία ψυχοθεραπευτική συνέντευξη ένας ασθενής, καταρχήν αυτό που παίρνει δεν είναι ομαλοποιημένο, δεν παίρνει το ίδιο. Δηλαδή, έρχεσαι εσύ σε μένα τον ψυχοθεραπευτή και κάνει μια ψυχοθεραπεία για τη φοβία σου που έχεις, ξέρω εγώ, στο ασανσέρ. 2 η ώρα έρχεσαι εσύ, κάνουμε αυτά που κάνουμε. Εγώ 3 η ώρα έχω με τον επόμενο. Όμως πεινάω, βιάζομαι, με πήρε η γυναίκα μου και μου είπε ότι έχουμε να πάμε εκεί ή ξέρω εγώ μου ήρθε ένας λογαριασμός ή έμαθα κάτι δυσάρεστο και μπαίνει ο επόμενος. Είναι δυνατόν εγώ να του δώσω το ίδιο? Αυτό δεν το έχω σε κουτάκι. Η ψυχοθεραπεία είναι μια αλληλεπίδραση 2 ανθρώπων. Που σημαίνει ότι πρέπει να... Είναι όπως το θέατρο με τον κινηματογράφο. Στον κινηματογράφο, μια ταινία όσες φορές και να τη δεις, έχει την ίδια αντίδραση ακριβώς ο κάθε ηθοποιός.
ξέρουν τις παλιές ταινίες του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, πάντα ο Κωνσταντάρος λέει την ίδια ατάκα. Πάντα. Στο θέατρο όμως δεν έλεγε την ίδια. Μια φορά θα έλεγε κάτι και μια άλλη φορά θα έλεγε κάτι άλλο. Αυτή είναι περίπου μία από τις διαφορές των ψυχοθεραπείων. Έτσι. Αυτό. Υπάρχουν και άλλες, αλλά υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες. Είναι λιγάκι δύσκολο δηλαδή, όπως αυτό που λέγαμε με την έλλειψη των βιοδικτών. Είναι δύσκολο να μετρήσεις τι ακριβώς πήρες. Είναι δύσκολο να το μετρήσεις. Λες, ένιωσα καλά. Πήγα, μίλησα και ένιωσα καλά. Ωραία. Δεκτό απόλυτα. Μένει να μας πει όμως, μέχρι πότε. Πόσο καλά θα νιώσει ο επόμενος, γιατί δεν μιλάμε για κάτι που είναι για μια φορά, είναι κάτι το οποίο χορηγείται συνέχεια από τον ψυχοθεραπευτή. Άρα λοιπόν, όσο έχουν αναπτυχθεί βέβαια και στάνταρ μέθοδοι, ελεγχόμενες κλπ. Καμία αντίρρηση, όμως δεν πάβει να είναι πράγματα που δεν μετριώνται. Συχνά λοιπόν, όταν κάποιο παλεύει με την κατάθλιψη τη ΔΕΠΗ, ακούει από συγγενείς του ότι μπορεί να τα καταφέρει μόνο σου, χωρίς φαρμακευτική αγωγή, χωρίς πλάνο, όπως είπατε εσείς, και χωρίς χάπια ή φάρμακα. Απλά βγες έξω, του λένε, και προσπάθησε περισσότερο, να γίνεις πιο σκληρός μάλλον. Ποια είναι η μεγαλύτερη μάλλον παρανόηση που έχει ο κόσμος, δηλαδή αυτή η νοοτροπία? Τι θα λέγατε σε αυτούς τους ανθρώπους? Εγώ θα έλεγα το εξής. Μου συμβαίνει συχνά αυτό. Και ξέρεις τι λέω. Κάνει το αμάξι σου ένα θόρυβο. Και εσύ θέλεις να πας αύριο Θεσσαλονίκη. Κάνει ένα γκάμπα. Και του λέω, μην δίνει σημασία. Μην πας στο μάστορα. Ξεκίνα για τη Θεσσαλονίκη, θα φτάσεις. Όσο υπεύθυνος είμαι εγώ και όσο θα μου ζητήσει τα ρέστα αν ο άλλος μείνει στη Ριτσόνα, άλλο τόσο είναι και αυτός. Ξεκάθαρα πράγματα. Το να δίνει μια οδηγία, άμα στο πει ο γιατρός, είναι άλλο. Γιατί ο γιατρός είναι ο ειδικός επ' αυτού. Άμα στο πει ο μάστορας, ο μηχανικός του αυτοκινήτου, είναι ειδικός. Και πάλι όταν το λέει έχει ευθύνη. Εάν εσύ δεν τα καταφέρεις θα του ζητήσεις την ευθύνη, είτε είναι πατέρας, είτε είναι φίλος, είτε είναι γείτονας. Θα του πεις, έλα εδώ ρε πατέρα, τι είναι αυτά που μου πες. Εγώ βγήκα και έφαγα το κεφάλι. Τι θα σου πει. Επομένως, εγώ νομίζω ότι αυτό, πρώτα απ' όλα πρέπει όλοι μας να είμαστε πολύ φιδωλοί σε φιλικές συμβουλές από αγάπη και ενδιαφέρον, αν δεν είμαστε ειδικοί. Ακόμη και οι γιατροί πρέπει να αποφεύγουμε να δίνουμε συμβουλές ιατρικές επί τη ευκαιρία. Δηλαδή βρέθηκα σε μια κοινωνική εκδήλωση και με ρώτησε, είχε διάρρεια το παιδί μου, τι να του δώσω, δώσ' του, ξέρω εγώ, αλμόρα. Εντάξει. Και μπορεί να έχει μια βαριά πάθηση. Δεν πρέπει να αποφεύγουμε και εμείς οι γιατροί να δίνουμε εκτός επαγγελματικού περιβάλλοντος, εκτός επαγγελματικών συνθήκων, να δίνουμε οδηγίες. Θυμήθηκα ένα ανέκδοτο τώρα και νομίζω μπορούμε να κλείσουμε και με αυτό. Ένας φίλος μου χειρουργός, παλιός, μου έλεγε το εξής. Εκεί που βάδιζα στον δρόμο, με ρωτάει, γιατρέ, πονάω εδώ, η κοιλιά μου. Τι λες να είναι? Και του λέει, ήταν στον Αγιο Νικόλαο, στην πλατεία. Και του λέει, για γδίσου να είσαι εδώ. Λέει, εδώ στην πλατεία. Μα εδώ στην πλατεία με ρωτάς. Είναι τελείως εκτός επαγγελματικού χώρου. Όταν είναι εκτός επαγγελματικού χώρου, είναι ρίσκο και ακόμα και για τον γιατρό να δίνει τέτοιου τύπου οδηγίες. Για να κλείσουμε, όπως είπατε, ποια είναι η μεγαλύτερη παρανόηση που έχει ο κόσμος και θέλετε να διαγράψετε από το μυαλό του? Δηλαδή κάτι που ακούτε συχνά και δεν μπορεί, θέλετε να το διαγράψετε στο μυαλό του. Νομίζω η πιο μεγάλη είναι αυτή που έτσι ακροθυγώς είπαμε πιο πριν για το ζόμπι. Πολύ συχνά ο κόσμος βλέπει ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν ένα φάρμακο αντιψυχωτικό. Και οι άνθρωποι αυτοί μπορεί να έχουν μια βραδικινησία, να κάνουν αργές κινήσεις ή να κάνουν ακόμα και μηχανικές κινήσεις.
Να είναι δηλαδή πραγματικά ζόμπι. Και τους ρωτάνε τι φάρμακο παίρνεις. Και τους δείχνουν ένα φάρμακο, ας πούμε. Να πούμε τώρα ένα φάρμακο το οποίο δεν έχει ανταγωνιστές, είναι το ίδιο. Παίρνουν άλλο περιντίν. Βγάζει το συμπέρασμα τώρα αυτός ο παρατηρητής του ασθενούς, βγάζει συμπέρασμα και λέει, άρα δηλαδή όποιος παίρνει το άλλο περιντίν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται έτσι όποιος παίρνει αυτό το φάρμακο. Τον κάνει αρρώστια έτσι και το φάρμακο απλώς δεν μπορεί να τον θεραπεύσει, γιατί και οι άλλοι 100 που παίρνουν το ίδιο φάρμακο, επειδή τους έχει βοηθήσει, εσύ δεν τους διακρίνεις μες στην κοινωνία. Δεν βλέπεις ότι και οι άλλοι δεν έχουν γίνει οι άλλοι ζόμπι, γιατί δεν τους άφησε το φάρμακο. Απλώς αυτόν απέτυχε το φάρμακο. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη παρεξήγηση. Δηλαδή βλέπεις το φάρμακο και βγάζει συμπέρασμα, βλέπεις την κατάσταση του ανθρώπου και αποδίδεις την κατάσταση στο φάρμακο. Ενώ δεν είναι έτσι. Αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Καραγεννίδη Χαράλαμπο που μας φιλοξένησε σήμερα στο γραφείο του. Αγαπητοί φίλοι, τις απορίες σας, τα σχόλιά σας, μπορείτε να γράψετε οποιοδήποτε σχόλιο θέλετε στο βίντεο από κάτω και να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.